Για και σήμερα θα κάνουμε βιντεάκι σκύλι σόρμα. Με εδώ με έναν φίλο μου. Μην σχολιάσετε για την κορίτσι. Και πάμε στο βίντεο. Από εδώ μπρο. Φυσικά και το απολέω. Δεν είμαστε για δύσκολα. Φυσικά είμαστε για δύσκολα και πάμε. Δεν πολύ παίζω τώρα τελευταία. Τώρα μου έρχεται general. Δεν πολύ παίζω τώρα τελευταία τέτοιο. Μπαίνω έτσι να κάνω κανένα πότο και βγαίνω. Έχω αλλάξει ονόματα, έχω αλλάξει τέτοια. Γιατί λίγο βαρετά, λίγο έτσι. Μπήκαμε, πάμε. Λοιπόν, ένα τρομερή. Εντάξει. Τι είπα? Είναι. Άνοιξε το φως. Κάτω. Είμαι δεδομένο όπως βλέπετε. Είμαι μήνα. Δεν νευριάζει. Skip tutorial. Μπορεί να βλέπετε κάτι κυκλάκια. Την υφή που κάνω με το χέρι μου. Να βάλω λίγο δυνατά. Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Let's start with the basics. Step 1. Turn on the grill. Customers just love their shawarma hot. Να σχετικά είμαι έξω στη φύση, αράζω μπρο με ένα powerbank. Φύση. Όλες και φύση αυτό. Τσιστή. Κολ. Ναι, κάμερα. Boy, σε λίγο θα έρθει. Είναι βιάζει τώρα. Πόσο φυσιολογικό το θες? Πολύ λίγο. Φυσιολογικός. Πρώτοι πάντα λένε ότι είναι φυσιολογικά λάθος. Μας αφήνει και tips, νομίζω καλός είναι. Λίγο χοντρός είναι. Φτιάχνε. Good boy. Α, ναι, τα δέματά μας. Έλα, σου παρήγγειλα και σένα που είναι καλός. 2 κάμερες. Έλα εδώ. Δεν μπορώ να πηδήξω κιόλας. Αυτό το δέμα είναι για σένα. Για σένα είναι αυτό. Οπτόγυρο. Θέλω πιτόγυρα. Ελικόπτερα. Night vision. Τα βάζω έτσι να βλέπουμε. Όχι, μια χαρά είναι. Γύρου. Κοιτάτε πως έχω το γύρο. Εδώ, χαλαρά. Και σε λίγο θα έρθει και το καλό λογικά. Ελπίζω να μην τρομάξω γιατί ρε μπρο. Εγώ δεν τρομάζω εύκολα. Οκ. Αυτά να μην τα ξαναλέμε και να τα λέμε. Ρε, 1 ώρα να κάνεις τη δουλειά σου. Αντί από εδώ. Κολομία. Α, θες και σου εδώ. Καλημέρα. Να έχουμε καλημέρα. Η ώρα είναι 11. Α, εντάξει. Δεν είναι ακόμα. Μπρο, το κουτί είναι για σένα. Για σένα το κουτί. Πάμε πάρ' το κουτί ρε. Πάρ' το κουτί ρε. Νευριάσου τώρα. Από δώρα. One shawarma, please. Late dinner? My kids already ate, but I skipped. I'll cook after today. That's 150. Το έχουμε παρατηρήσει που για ένα σουβλάκι πληρώνουμε 150 ευρώ. Εδώ, σκέλη σου άρμα.
Ρε μπρο, είπαμε ότι το κέρι σου λάβα είμαστε ρε φίλε. Αυτή, για να δούμε. Τι τον πήρα να κάνει? Όχι. Απλώς κάτσε δείτε βασικά, όχι. Άντε, επειδή είμαι καλός θα βοηθήσω. Άντε! Άντε! Σε βαράνε, σε βαράνε, σε βαράνε. Και αυτό σου βλάκι στη βλαμμένα. Για πόδι. 100 χρόνια. Ναι! Κάτσε και εσύ προσπάθησε να πάρεις την πίτα. Να σε δω για ακόμη πόσο από εδώ προσπάθησε. Τι ώρα είναι πλέον? Και 53. Άστο. Βλακά. Με βριάζει τώρα. Προσπάθησες να πάρεις την πίτα. Προσπάθησε. Ναι, προσπάθησε. Μην κάνεις κάτι, κάθισε εσύ. Σε άλλο βιντεάκι δεν σε ξαναπάρω. Δεν σε άλλο βιντεάκι. Κάνε το κάνε εκείνο, τίποτα. Α, τι είπες τώρα ρε μπρο, κουνήθηκες. Κουνήθηκες μετά από μια ώρα που προσπάθησες να την πίτα. Τι τρέχει από κάτω μου? Λοιπόν. Κάτσε εδώ, άρεσε. Μην κάνεις κάτι. Μην δουλεύεις. Απλώς άραζε. Εντάξει, δεν σε ξαναβάζω. Τι ωραία έχουμε εδώ, σούσι, καφεδάκι. Λέει, φοράω. One shawarma. And don't make it too greasy. Ξέρεις να My μιλάς. dogs will regularly enough. Sure, that will be 100. Εδώ είναι. Κόντατε. Κόντατε λεπτά βίντεο. Εδώ. Άντε από εδώ. Οκ. Δεν το είδαμε αυτό. Δεν το είδαμε. Χριστί, το κλείνω ρε. Μην είναι ανομαλία. Walk all this way for nothing. Και μου λένε σωστό όσο μας. They shut the window Γυρίσει right in εδώ. my Να το, face. εμφανίζεται, το βλέπετε. No Εμφανίζεται. respect for elders Κοιτάξτε, anymore. πώς πάει προς τα πάνω. Το βλέπετε. Κάνα κλίμα. Στο πόδι. Και θα φτιάξω σουβλάκι από εκεί. Σιγά μου φτιάξω και σουβλάκι σε αυτό το μπάρμπο. Σαν πολλά. I want shawarma, please. Don't ουρίσε, don't Sure, ουράτ. anything else? Ξανά μπρο, No, τι just ακριβώς ξύνεις. Δεν θα και όλα. Doesn't fit right. Δεν πρέπει να... Όταν λες λεφτά, ναι, μια θέση You του did σου tell it all we did λέει. choose. Σουάρμα σου What do λέει. you mean? Ευχαριστώ. Please hurry. Τέλειο, μπρο. Nice. Κάτσε να πιω λίγο νερό. You didn't serve me. Μυρίζει ρε. That's fine. Α, έχει σαν νερό. I'll take it anyway. Χύθηκα. Έχει σαν νερό ρε. Δεν κρύβω. Εσύ θα ανοίξεις κάτι. Μην κάνεις κάτι. Μπρο. Μπορείς ουράτ, μπρο. Νοοτροπία. Θέλεις νοοτροπία. Τι ώρα είναι? Κάτι φορτίζουμε το κινητάκι εδώ όπως βλέπετε. 5 GB μέσα στο κινητό μου. Γεια σου μπάρμπα. Δεν ξέρω αυτό το λέγεται.
Make it fast. No grill. No onions. Sure, 100. Βιάζουνε. Μην έχεις τόσο ανοιχτό το στόμα σου, θα μπει καμιά μύγη. Μεγάλη. You closed the shutter right in my face. Τι έχει φάει, σκατά της γάτας, τι να έχει. Good boy να φέρουμε. Έτσι ωραία, μην κάνεις αυτό. Λοιπόν, θα σας δείξω το πράγμα πώς χορεύουν. Εδώ θα σας μάθω κωδικό για να χορεύετε. Dance 1. Κοιτάξτε. Δεν ξέρω αν χορεύω, αλλά χορεύω. Dance. Dance. Δεν τρομάζω εύκολα. Long day? Always. People stare and know. Δύο. Nothing but good. Ξέρεις αυτό. Understand. 100. Hard. Όχι ρε μπρο. Τι με. Αναγκή. Τι μπορώ. Δεν πρέπει να είναι. Γεια σου μεν. Κόγκο. Εδώ φτιάχνω σουβλάκι πεντάχρονο. Στο πεντάχρονο και του γείτονα. Με αυτό που παίρνει ο γείτονας. Γρυφτούμε. Είχε live που είχε μπει. Ο Τσόλι τι κάνει ρε φίλε. Κάτι έκανε μια φορά κάτω από τις κουβέντες. Δεν μπορώ να φανταστώ. Δικές μου αποφάσεις. Φτιάχνε πυρέτη. Πλάκα κάνω, θα σε ξαναβάλω σε βίντεο. Βλακία μου. Βγαίνουμε απλώς να φτιάχνω σουβλάκι. Ωραίος. Ωραίος. Boys. Good boy. Για να δούμε εδώ τι έχει. Φιλαράκια μου. Όχι δεν είναι, δεν σε ξέρω. Stop. Stop it. Move. Save. Don't save. Δεν είναι καλός. Τι είναι αυτό ρε. 4 XP. Χανώ λεφτά. Τον τρόμαξα. Δεν τον τρόμαξα. Εγώ του φτιάξα σουβλάκι. Here you go. Τρομάζω τι είναι αυτό μου. Τι ακριβώς χορεύεις. Όχι. Μετά η άλλη, αυτή μετά τι μιλάς σειρά. People tend to get nervous around Έχεις this μάθει kind ότι of δεν πρέπει να beauty. μιλάς μεγαλύτερος όταν Gosh, μιλάνε happens πάνω. all the time. Το ξέρεις. Μια μέρα θα σου γυρίσω bad karma. Το bad karma. Τι ώρα είναι. Ώρα να σας... Ρε Ντάιματ. I just finished my shift at the gas station. It was a very long night. One shawarma extra Κάτω είχε από πίσω. and please do not blind my eyes. They go like this when I am tired. Okay. Είναι safe bro, είναι safe. Αλλά να ρωτήσω κάτι. Εμφανίστηκε, έκανε teleport, μου φάνηκε. Δεν κάτσαμε. Τρόμαξα. Είδα ένα κόκκινο βανάκι και εδώ οι πόρτες είναι ανοιχτές. Του έχουν τα μούτρα σου ρε. Ρωσίδα είσαι.
Κάτι πάει λάθος με τα μάτια. Από εδώ ρε. Οκ, κι εγώ τα έλαβα, μπρο, κάτι πει λάθος. You're closing because of my Τι έχεις φέει σου ρε, τι έχεις φέει σου. Φορτηγό. Ακούστε. Όσο παίζει το βιντεάκι, θα σας πω μια ιστορία και ένα καιρό. Και πήγε κάτω στο χώρο και χόρεψα και έκανε παιδιά. Και μετά είπε, έλα εδώ στον παπά. Οκ. Άλλο. Το μαλακίες. Δηλαδή, έχω δηλαδή. Can I get one shawarma? Sure, Τι would είναι you like αυτό? something to drink? Just a coffee, please. That would be Πόσο καλά μ' 175. ακούγεται να βλέπω. Here you go. Close. Έχει Got my skin. πέντε σουβλάκι, μην αγχώνεις. Φτιάχνω. Don't say, θα πω don't say. Δεν είναι don't say. Don't say. Μπρο. Ακούστε, ξέχασα την ιστορία. Ο Μπρο έζησε. Κάτσε νύση. Πού μπορώ. Δεν πρέπει να είμαστε safe. Πώς κλείνουμε. Λοιπόν, από τους διαφορετικοί ολοκληρώ είναι εγώ. Τι 12 λεπτό βίντεο είναι εγώ. Φίλο μου το Νίκο. Το όνομά του είναι Νίκος. Shawarma. Come on, make fast. That would be 150. Πριν Can I ask you something? έλεγα Do you wash your hands and go to the bathroom? Right. Just to know that. κλάινι μου. Έχω κάνει πολλά πράγματα σήμερα. Δεν έχω κουράσει. Φύγε από εδώ. Μπροστά μου. Το τέλος θα είναι ωραίο τέλος. Θα δείτε τι τέλος θα είναι. Το ξεχάνεις. Εγώ δουλεύω. Εγώ δουλεύω. Εγώ δουλεύω. Ρόλον. Έτσι και θες δεύτερο. Ξέρεις που θες το βάλω το δεύτερο. Κάπου εδώ. Αν κλείσει το βήμα στη μέση, είναι δεν είμαι μάγκας. Είμαι μάγκας, αλλά δεν είμαι μάγκας. Είμαι πιο κοντά. Επειδή πάει το κοινό μου. Είναι αυτή. Αλλά αν ανεβεί το βιντεάκι, σημαίνει ότι klein mind. Όλα καλά. Θέλει και σόδα. Σόδα. Μπράβο. Γιατί πίνετε τέτοια ώρα σόδα, μπρο. Καταρχάς το μαγαζί γιατί είναι 2 η ώρα ανοιχτό. 2 και 22 τα είναι εκεί. 2 και 22 εύχομαι. Και εδώ. Να πάω 100 subs. Μέσα σε 57 μέρες. 67 λεπτά. 67 δευτερόλεπτα. 67 χρόνια. Αυτό. Give. Καφέ, ρε. Ό,τι πιο καφέ τέτοιο. Μόνο να είσαι να πας πάνω. Ο καφές δεν βοηθάει κάτι. Απλώς σταματάει τα νεύρα. Καφέ, με νευριάζει τώρα. Τι, πρέπει να το κάνεις και τι και τρομάρες. Here you go. Finally. Εντάξει. Νόμιζα η φωνή της ήταν αγόρι. Το σπαγόλαδρο. Τι μου βγαίνει το τζαμάκι ακόμα σου φορές, ρε. Δεν με βγάζω. Το βάλω αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή που νόμιζα βάζει το τζαμάκι. Και εδώ.
Μπράβο. Τι είναι αυτά ρε. Βγάζει. Λοιπόν, κουράστηκα να μιλάω. Χαμήλω. Μη κλάσεις. It's a good boy. Φωτικό. Να μην πει τι να σου πω κάτι. Κοίτα με ρε βλάκ. Good boy. Εμείς μείναμε χωρίς πόρτα. Βλέπεις μια ταλίκα. Hire one shawarma. Training is nothing without Η φωνή σου μπρο. Alright, that will be 150. Μόνο είσαι εκεί. Τι κάνεις αυτό. Λάρε μπρο. Κολόσφυγγα. What? You close the window before I eat? How can a warrior train without shawarma? This is a dishonor. Το βιντεάκι θα είναι λίγο μεγάλο, αλλά please το φάμε. Τέλειωνε, θέλω να πάω για δουλειά. Δουλειά είναι βασικότερο. Αλλά θέλω... Hello. Ωραίος, Get two να το σομπρό. shawarmas. I think I'd also like to get a soda. Όχι, γιατί δεν κρατάω σφακό ρε φίλε. Okay, that'll be Κρατάω σφακό. 350. 350 Πώς είναι τα μέτρα σου. Εγώ πιο όμορφος είμαι. Στο λέω να το ξέρεις. Αχ, ένα μερμήγκι. Με παιδιά, περιμένετε λίγο, ξοντώνω ένα μερμήγκι. Καλά είναι το μερμήγκι. Δεν πέθανε. Δεν ξέρω αν το άκουσατε, αλλά το μερμήγκι δεν πέθανε. 24-7. Αν σου δώσω ένα φάκελο μπρο, μην τον ανοίξεις. Με κάνεις αυτήν την κακιά κίνηση. Και να ξέρετε, γράψτε στο τέτοιο αν θέλετε να παίξουμε κανένα game. Να μας πείτε games και εμείς θα το κάνουμε βιντεάκια. Και αν χρειαστεί θα το κάνουμε και 67 λεπτά μπρο. Εσύ εκεί τι πετάς μια ώρα, τι χορεύεις, αντάπω. Μπρο, γιατί μας δίνεις τον κόλλο. Δυναμάκι. Δεν μπορώ να φωνάξω. Του έχει δώσει λογικά αυτό το χαρτάκι. Θέλει και δεύτερο εκεί. Χοντρός είναι. Λοιπόν μπρο, όποιος ξαναζητήσει δεύτερο, θα του πατήσω ένα κλείσει στη μούρη, θα του κλείσω το μαγαζάκι. Στο δικό μου. Roleplay. Γιατί είπα roleplay. Okay. Here's your shawarma, still hot. Before I go, may I get your Δεν είναι name? πολύ, γιατί είναι τόσο καυτό. I don't usually share my private information with Το strangers. name μου είναι... Why would you need my name? Πες We μια at the follow me police department με were το assigned φακό to σου find a suspect. και να βγάλεις το φακό σου. And Όχι, due μην to ανοίξεις το several χαρτάκι αν complaints στο in this δώσω. area, we have to get your full name for further follow me. identification. Oh, here's a note for you. Please write your name here. Ψτ, φύγε. Μια χαρά. Είμαι τόσο κοντός σήμερα, μπρο, είμαι κοντός. Θα κάνω το μέτρο μου με 60 πατημίδι. Μυρμήγκι. Α! Γιατί έβαλα τόσο δύναμη σε έναν μπρο. Πώς φεύγω, πώς φεύγω. Όχι, όχι. Yes! That's it! 20 more seconds! 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Είμαι ζωντανός. Είσαι ζωντανός. Μπρος μου. Μπρος μου. Εγώ παίζει να πάω σε αυτό το βιβλίο τότε. Γιατί ζω. Έλα ρε φίλε, πότε θα τελειώσει. One shawarma, please. Ωραία, θα σχολιάσω. Καλά, σε λίγο μπορεί να βάλεις να το κλείσω. Αν πάμε 35 λεπτά βίντεο είναι W. Είναι W. My head Καλά, να hurts. το κλείσω σημαίνει... Keep feeling pressure on one side. Δεν έχω gigabyte. I've waited long enough. 5 gigabyte. My head is splitting and you just Δεν stand there. αριθμό μου. Άνοιξε μόνο του. Ούτρα το χείρα. Έτσι μου ξαναφάει στο ίδιο, θα σου σκοτώσω. Τι. One shawarma, please. Sure out for a late walk. Honestly, it's kinda scary out here at night. But your shawarma's worth the risk. Α, στρατό γύρισε ρε μπρο, είναι παλικαράς. Just a moment, we'll be ready. Εμείς δουλεύουμε Alright, εδώ. I'll wait. Εδώ εμείς δουλεύουμε ρε φίλε, σκληρά. Για να μιλήσω. Φυσικά για το πράγμα, εγώ δεν το φτιάξω. Τάκ, είναι διάστημα. Six, seven χρονών θα φτάσει. Θα πεθάνει στα 67 σου χρόνια. Don't do reset, don't do that, do this, do that. Νοοτροπία with a book. Να καταλάβεις λίγο άλλο βιβλίο, άλλο σήμα και άλλη νοοτροπία. Οκ. Here's your shawarma. Still hot. hot. Thanks, now the shadows don't look that bad. Look dad. Είπε κάτι για τον πατέρα μου. Να πάω να τον πιάσω και να το... Τσαγίσω. Ωραία είναι. 4 ώρα. Τι κάνουμε με στις 4 ώρες. Ότι η ώρα θα τελειώσει. Αυτό το game θα είναι τέτοια ώρα εκεί. Τέτοια ώρα θα κοιμηθώ. Όχι, μαλακίες με αυτό. Ναι, το ξέρω. Λες και εσύ σε φάση τι λέω ρε μάλλον. Με κοιτάς και λες. Δεν πάει καλά αυτό το video. Έλα, μη με κοιτάς άλλο. Ποιος μου τρώει το σουλάκι, άκουσα για σουλάκι. Μισό, τι έλεγα για τον άνθρωπο. Να έρθει κάποιος. Πολύ καλά αγγλικά. Κάποιος άνθρωπος χαμογελαστός. Εκεί! Θέλω να το πάρω για να τελειώσει εδώ. Αλλά δεν το κάνω. Δεν το κάνω. Μόνο και μόνο για να συνεχίσω το βίντεο. Θα το απολαύσετε. Και... φοβήθηκα. Δεν ξέρω γιατί έτσι και είναι ακόμα απ' έξω. Του ρίξω φάπα με την σκάλα του Γιάννη Μέγκουρα. Τι σκάλες μου. Δεν το άνοιξα. Κάτι ξέρω με τα αγγλικά. Αν έρθει welcome, έρθει ένας. Πώς. Χωρίς τέτοιο. Μην το κοιτάξεις. Περιμένετε γιατί τα πάω πολύ καλά με τα αγγλικά. Good evening. What would you like? Να του δώσω One shawarma. Regular one 150. Any extras? No extras. Just make it fast. Got it. That'll be 150. Δεν σου μίλησα, μπρο. Ρε μπρο, εγώ να του φτιάξω σουβλάκι. Ποιος σου φτιάχνω σουβλάκι. Όχι κάνω, ρε, ζεύω ρε. Το κάνω πλάκι να το
νομίζω ήταν χαζομάρα. Αλλά οκ. Κάθομαι εδώ. Χαλαρός, αρακτός. Μισό. Απλώς θα τον κοιτάμε για λίγο. Είσαι τώρα. Δεν βιάζεις. Αν δείτε αυτό το βίντεο, αν μπορείτε να το στείλετε. Το κουτί στο μόλις θα πάω. Δεν ξέρω. Κάτω εσύ. Good. Έλα εδώ να το ξαναβάλεις με μένα. Κάπου έλεγε μία φορά. Κάπου εκεί λέει την ώρα. Πρέπει να φύγω. Πρέπει να φύγω. Κόκκινο φως. Κόκκινο φεγγάρι. Κόκκινο φως. Κόκκινο φεγγάρι. Κόκκινο φως. Κόκκινο φεγγάρι. Πήγαινε εσύ, χαλαρό. Don't save, don't save, don't save. Α, ξέρω τι πρέπει να κάνω. Κλείσει το μαγαζί. Η καρδιά μας. Τέλειωσε η βία, τέλειωσε η βάρδια. Κάθομαι εδώ. Κάτσε. Κάθομαι εδώ γιατί... Έλα εδώ ρε μαλάκα κι εσύ. Λοιπόν, αν δεν γίνει Bro. Don't funny, bro. Don't funny. Τι ώρα τελειώνει τη βαρδιά μας, τι μου λες. Με νευριάζει τώρα.
Με νευριάζει. 4 λεπτά χαμίσου. Το βιντεάκι θα θέλει 2 μέρες για να ανεβεί. Ξέρεις τι λέω, να το κλείσουμε ρε μπρο το βιντεάκι, δεν ξέρω. Αρχίζει να γίνεται κουραστικό. Φοβάμαι. Δεν φοβάμαι. Όχι, ποιος είναι μπροστά σου. Βάλω το τέτοιο γιατί δεν βλέπω Χριστό. Εδώ θα κάτσω. Θα έρθει και εσύ. Α. Ίσου. Λεύτηκε. Κάτσε στο από. Τι ωραία είναι. Great, thanks. It already smells amazing. Έτσι και είναι 8 η ώρα το βράδυ. Όχι. Είναι 8 η ώρα το πρωί. Και είναι βράδυ. Οκ. Απλώς θες νοοτροπία. Θες νοοτροπία. Δεν ξέρεις τι νοοτροπία. Σήμερα που μας κάνει ένα dance. Αν μας αναφορεύεις, Ντέντις. Σου αρέσει το Ντέντι. Da από εδώ powerbank. Κολλό powerbank καθοίδρος. Και τι μου φταίει το powerbank. Έλα ρε μπρο, λίγη μουσικούλα. Here's your order. Perfect. This totally made my evening. Δεν σου μίλησα. Μπορεί να τελειώσει τώρα εδώ η βάρδια. Εδώ και τώρα. Please, I need it. I don't use... 11 η ώρα! Ισου! Μπρο, είναι βράδυ. Πού να κάναμε την κοπέλα σου να σου δει για από αυτό να αυτό. Άγιο. Αυτό. Ποιος θα φάει. Κάπου εδώ είναι το τέλος μάγκες και μισό να δούμε τι θα γίνει. Ωραία. Μ' άρεσε. Πήραμε κι achievement από τον Κραμπότς. Το τέλος. Έτσι και με βάλει σε public. Σας άρεσε, είστε ένα like μπάκι και να λέμε σε άλλο βίντεο. Και μισό. Καλό βίντεο μάγκες. Δουλεύει το ένα. Σου πω τα νεύρα. Δεν δουλεύει. Θα είμαι σε άλλο βίντεο μάγκες. Μάγκες σου.